DNA, αυτός είναι ο διπλός έλικας, όπως λέμε, του DNA, και βλέπετε όταν αλληλεπιδράσει με την ακτινοβολία, σπάνε οι δεσμοί. Τέτοια πράγματα συμβαίνουν συνεχώς καθημερινά και μέσα στο σώμα μας και παντού, και όσο τα επίπεδα είναι χαμηλά δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί τα κύτταρα τα ίδια και ο οργανισμός μας έχει διορθωτικούς μηχανισμούς. Όταν όμως οι ρυθμοί βλάβης είναι μεγαλύτεροι από τους διορθωτικούς, πιο γρήγοροι από τους διορθωτικούς μηχανισμούς, τότε μπορεί να δημιουργηθούν προβλήματα. Είτε να πεθάνει το κύτταρο και ο οργανισμός, έτσι, είτε να δημιουργηθούν προβλήματα καρκινογέννησης κλπ. Που αναμένονται. Και εδώ δεν υπάρχει βέβαια αμφιβολία, έτσι, ότι αναμένονται. Κανείς δεν μπορεί να τα αποκλείσει, έτσι, γιατί δεν έχει γίνει μόνο σε έναν τόπο, αυτό είναι γνωστό. Και όπως γράφω εδώ πέρα, τα norm και τα T-norm, norm είναι έτσι, τα φυσικά ραδιενεργά στοιχεία, και T-norm είναι αυτά που αυξάνονται λόγω κάποιας βιομηχανικής δραστηριότητας. Έτσι, εδώ έχω μια δραστηριότητα που τα αυξάνει. Είναι κάπου αραιωμένα ή κάπου σε μικρότερη ποσότητα και τα φέρνουμε και τα συγκεντρώνουμε, όπως σας έδειξα στο φωσφογύψο με το ράδιο. Οπότε αυξάνεται και είναι ένα από τα βασικότερα προβλήματα, έτσι, γιατί είναι και λίγο διαφορετικό και ο κόσμος ανησυχεί, ας το πούμε, έτσι. Και εδώ αυτό που έχω να σας πω και αυτό που λίγο πολύ αναφέρθηκε και στα εισαγωγικά, είναι ότι τα ραδιενεργά υλικά έτσι συσσωρεύονται είτε στις λάσπες που εξορίσσονται μαζί, γιατί εκεί συγκεντρώνονται αυτά, έχει μια συγκεκριμένη χημεία, αλλά επαναλαμβάνω δεν είναι της ώρας αυτά, είτε στην πέτρα, στις επικαθίσεις δηλαδή των σωλήνων. Έτσι, αυτή είναι η λεγόμενη πέτρα που μαζεύει μέσα, ξανά για συγκεκριμένους λόγους χημείας, εκεί συσσωρεύεται το ράδιο. Κατακάθεται μαζί με το ασβέστιο, γιατί μοιάζουν πολύ στη χημεία τους. Και αυτό είναι από τα προβλήματα του ραδίου, γιατί εισέρχεται μέσα στα οστά, αντικαθιστά έτσι, το ασβέστιο και μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Και βλέπετε εδώ πέρα οι λάσπες, έχω εδώ ένα παράδειγμα, μαζεύονται συνήθως στους διαχωριστές, όπως λέμε. Διαχωριστές είναι κάτι ανάλογο σε πολύ μεγαλύτερο μέγεθος, αυτό που συμβαίνει στα ελαιοτριβία, εκεί που διαχωρίζεται το λάδι από το νερό, αν προσέξατε όσοι κάνουν το λάδι. Έτσι ανεβαίνει από πάνω το λάδι και από κάτω μένει το νερό, με διάφορα άλλα σωματίδια που κολυμπούν. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Και εδώ ακριβώς το νερό και οι λάσπες αυτές περιέχουν, έτσι, μπορούν να περιέχουν διάφορες ποσότητες, αυξημένες μάλλον ποσότητες, πιο αυξημένες από το φυσικό επίπεδο και ειδικά από τα επίπεδα της Κύπρου ραδιενεργές ουσίες. Δεν είναι η ίδια η λειτουργία καθ' αυτού. Όπως σας έδειξα και στην άλλη περίπτωση, είναι η διαχείριση των αποβλήτων. Έτσι, πού θα πάνε όλα αυτά, πώς θα τα διαχειριστούν. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα.